Η οργάνωση της εκπαιδεύσεως σε ακαδημαϊκή και στρατιωτική γίνεται με βάση τα παρακάτω θεσμικά κείμενα νόμο 3187 του 2003 και τροποποίηση αυτού, ειδικές κατευθύνσεις του Αναπτάσσεως του Τοπικού Συμβουλίου του 2010, κατευθύνσεις ανάπτυξης ηγετών στρατού ξηράς του 2011, μοντέλο πρότυπο αξιωματικού του Ευρωπαϊκού Κολεγίου Ασφαλείας και Άμυνας και τον οργανισμό της σχολής του προσχέδιο 2015. Όργανα διοίκησης της σχολής για την εκπαιδευτική της λειτουργία είναι συλλογικά το Εκπαιδευτικό Συμβούλιο και η Ακαδημαϊκή Συνέλευση. Το Εκπαιδευτικό Συμβούλιο είναι η ανώτερη εκπαιδευτική αρχή της σχολής και αποτελείται από τον διοικητή της σχολής ως πρόεδρο και μέλη, τον υποδιοικητή της σχολής, τον διευθυντή στρατιωτικής εκπαίδευσης, τον κοσμήτορα, 3 συνενεργεία αξιωματικούς από το επιτελείο της σχολής, κατόχους μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών με θητεία 2 ετών, που ορίζονται από τον διοικητή της σχολής, και 4 διευθυντές τομέων από το επιτελείο, οι οποίοι επιλέγονται από την Ακαδημαϊκή Συνέλευση. Η Ακαδημαϊκή Συνέλευση απαρτίζεται από το σύνολο των μελών του διδακτικού ερευνητικού προσωπικού της σχολής, από έναν εκπρόσωπο του ειδικού και εργαστηριακού διδακτικού προσωπικού και έναν εκπρόσωπο του ειδικού τεχνικού εργαστηριακού προσωπικού, οι οποίοι εκλέγονται μεταξύ τους με ετήσια θητεία σε αντίστοιχες συνεδριάσεις των μελών ΕΕΔ και μελών ΕΤΕ της σχολής αντίστοιχα. Μονοπρόσωπα όργανα σχολής. Ο διοικητής, ο υποδιοικητής, ο διευθυντής στρατιωτικής εκπαίδευσης, ο κοσμήτορας, οι διευθυντές τομέων. Μονάδα διασφάλισης ποιότητας. Η μονάδα διασφάλισης ποιότητας της σχολής απαρτίζεται από τον υποδιοικητή της σχολής ως πρόεδρο, από 5 καθηγητές του διδακτικού προσωπικού ως μέλη, από 2 στρατιωτικούς καθηγητές ως μέλη και από 3 αξιωματικούς σχολής ως μέλη. Εκπαιδευτικό προσωπικό. Το εκπαιδευτικό προσωπικό της σχολής αποτελείται από το διδακτικό ερευνητικό προσωπικό, το ειδικό και εργαστηριακό διδακτικό προσωπικό, το εκπαιδευτικό προσωπικό σε σύμβαση, το στρατιωτικό διδακτικό προσωπικό και τους στρατιωτικούς εκπαιδευτές. Εκπαιδευόμενο προσωπικό. Το εκπαιδευόμενο προσωπικό αποτελείται συνολικά από 915 Έλληνες, Ελληνοκύπριους και Ελλαδούς ευέλικτες. Στη σχολή εκπαιδεύονται σήμερα σπουδαστές από 14 κράτη. Επίσης, στη σχολή φοιτούν προπαιδευόμενοι μαθητές από 12 κράτη για την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας και των βασικών αντικειμένων μαθηματικών και φυσικής. Η πολυεθνικότητα της σύνθεσης προσδίδει στη σχολή το ρόλο του περιοριστή των ηθών και των παραδόσεών μας εκτός των ελληνικών συνόρων. Οι αλλοδαποί, πλην Ελληνοκυπρίων ευέλικτες, αποτελούν περίπου 4% του συνολικού αριθμού των Ευελπίδων. Επιπλέον, το 13% των Ευελπίδων αποτελείται από γυναίκες. Την 27 Ιανουαρίου 2010, το Ανώτατο Στρατιωτικό Συμβούλιο του ΙΕΣ, κατά επιταγή του άρθρου 2 του νόμου 3187 του 2003 περί ΑΣΕΗ, εξέδωσε ειδικές κατευθύνσεις εκπαιδεύσεως που καθορίζουν το επίπεδο γνώσεων και τη γενική διαδικασία απόκτησης αυτών από τους ευέλικτες, έτσι ώστε αποφυτούντες από αυτήν ως ανθιπολογαγή και αποδεδόμενοι στα όπλα σώματα να έχουν αποκτήσει πτυχίο στη στρατιωτική επιστήμη όπως θα αναλυθεί παρακάτω, να έχουν καταστεί μαθητές πολλαπλών ικανοτήτων, διοικητές επιχειρησιακού τμήματος, ικανοί για σχεδιές και διεξαγωγή επιχειρήσεων προκριματίων, να έχουν αναπτύξει στρατιωτικές ταλεντές και στρατιωτική αγωγή με πρότυπο και μέσο την διεύθυνση και χώρο, να έχουν αποκτήσει βασικές γνώσεις για την οργάνωση και την αποστολή των όπλων των σωμάτων και για τα χαρακτηριστικά τους, καθώς και την τακτική χρησιμοποίηση των κυρίων μέσων τους. Ως στρατιωτική επιστήμη, ορίζει τη συστηματική γνώση του πολέμου σε συνδυασμό με την ανάπτυξη και εφαρμογή δεξιοτήτων στη διεξαγωγή στρατιωτικών επιχειρήσεων. Η στρατιωτική επιστήμη αποτελείται από τη δομημένη γνώση των αμυγών στρατιωτικών αντικειμένων, πυρήνα στρατιωτικής επιστήμης, καθώς και των επιστημονικών γνώσεων που άμεσα και συνδυαστικά προποδοτούν το στρατιωτικό στο έργο του, δημιουργώντας ένα κορμό γνωστικών αντικειμένων στρατιωτικής επιστήμης. Στην διαφάνεια βλέπουμε τα αντικείμενα του πυρήνα και του κορμού της στρατιωτικής επιστήμης. Η ακαδημαϊκή εκπαίδευση διαρκεί 8 εκπαιδευτικά εξάμηνα, 4 έτη με 13 εβδομάδες το εξάμηνο. Συγκροτείται στους παρακάτω 4 τομείς, το πεδίο των οποίων καλύπτει ένα έργο μαθημάτων και εργαστηρίων από την ιστορία και την κοινωνική ψυχολογία μέχρι την γεωπολιτική, την τεχνική μηχανική και την εφαρμοσμένη χημεία. Τομέα θεωρητικών επιστημών, τομέα φυσικών επιστημών και εφαρμογών, τομέα μαθηματικών επιστημών μηχανικού, τομέα φυσικής και πρωτογενικής αγωγής. Στη διαφάνεια έχουμε τα επιμέρους μαθήματα του κάθε τομέα. Επιπλέον,
Επιπλέον, υπάρχουν σχέδια για την οργάνωση ενός πέμπτου τομέα, αφιερωμένου στη θεωρία και ανάλυση πολέμου, με γνωστικά πεδία και αντικείμενα όπως την προβολή. Τα μαθήματα που διδάσκονται κατανέμονται προς παρακάτω. Πρώτο και δεύτερο έτος, 4 εξάμηνα σπουδών, περιλαμβάνουν μαθήματα γενικής μόρφωσης από τον κορμό της στρατιωτικής επιστήμης, τα οποία κρίνονται ως απαραίτητα για την γνωστολογική υποστήριξη εκπαίδευσης που θα ακολουθήσουν τα 4 τελευταία εξάμηνα. Επιπλέον, διδάσκονται αγγλικά με σκοπό την απόκτηση πτυχίου κατηγορίας Β2 πριν την αποφύτισή τους, όπως απαιτείται από το ΙΕΣ. Τρίτο και τέταρτο έτος, 4 εξάμηνα σπουδών, όπου οι ευέλικτες πλέον των μαθημάτων γενικής μόρφωσης επιλέγουν ένα μάθημα ροής σε τομείς ενδιαφέροντος τους, διαχωρίζουν σε όπλα σώματα όπου ακολουθούν 2 μαθήματα εξειδίκευσης στις παρακάτω κατευθύνσεις. Εξειδίκευση κατεύθυνση όπλων, διοίκηση ηγεσία και εξειδίκευση κατεύθυνση σωμάτων, στρατιωτική εφοδιαστική αλυσίδα. Από το Φεβρουάριο του 2015, σε συνεργασία με το Πολυτεχνείο Κρήτης, διεξάγονται 2 μεταπτυχιακά προγράμματα με τις παρακάτω κατευθύνσεις. Σχεδίαση και επεξεργασία συστημάτων, εφαρμοσμένη επιχειρησιακή έρευνα και ανάλυση. Η στρατιωτική εκπαίδευση αφορά στις θεωρητικές, τεχνικές και πρακτικές γνώσεις και δεξιότητες, καθώς και στην πρακτική εξάσκηση και εφαρμογή της στρατιωτικής επιστήμης στο οικείο επιχειρησιακό περιβάλλον. Όλοι οι ευέλικτες ακολουθούν το ίδιο έντονο και απαιτητικό πρόγραμμα ανεξαρτήτως εθνικότητας και φύλου. Η στρατιωτική εκπαίδευση έχει ως γενικό αντικειμενικό σκοπό τη διάπλαση, ενδυνάμωση και διαιτητικώς καλύτερο του χαρακτήρα του ευέλικτος, την καλλιέργεια των στρατιωτικών αρετών, να καταστήσει τον έβελκη άριστο μαθητή στο επίπεδο της ομάδας μάχης τεκεφόρων και ηγύτερων μικρών κλιματίων, ομάδων διδασκαλίας, να εξοικειώσει τον έβελκη με τις βασικές έννοιες της τακτικής και ταυτόχρονα να τον εφοδιάσει με το αναγκαίο υπόβαθρο των γνώσεων και τη μετέπειτα στα σταδιοδρομία του. Η αντικειμενική σκοπή της στρατιωτικής εκπαίδευσης επιτυγχάνει με εκπαίδευση των παρακάτω. Φθινοπορεινή εκπαίδευση 5 εβδομάδων, χειμερινή εκπαίδευση 4 εβδομάδων, θερινή εκπαίδευση 4 εβδομάδων. Κάθε Παρασκευή, κάθε διάρκεια της ακαδημαϊκής εκπαίδευσης, έχουμε και στρατιωτική εκπαίδευση, και 2 ώρες εβδομαδία θεωρητικής στρατιωτικής εκπαίδευσης, κατά τάξη. Στο πρώτο έτος, οι ευέλικτες λαμβάνουν την βασική στρατιωτική εκπαίδευση και εκπαιδεύονται στο επίπεδο του μαχητή. Στο δεύτερο έτος, ασκούνται στον αγώνα στο επίπεδο της ομάδας μάχης και εκπαιδεύονται στο κέντρο αναρχόντος πολέμου. Στο τρίτο έτος, η εκπαίδευση εστιάζει στον αγώνα στο επίπεδο της δημιουργίας πεζικού και στην εκπαίδευση του σχολείου πυροβολικού, το πολεμικό ναυτικό, την αεροπορία στρατού και τις φυσικές δυνάμεις. Επίσης, γίνεται η προαρχιτεκτονική ενημέρωσή τους για τα όπλα και σώματα με επισκέψεις ενημερώσεις στις σχολές εφαρμογής των όπλων σωμάτων. Στο τέταρτο έτος, υπάρχει δυνατότητα στη τελετική βάση και εκπαίδευση στο Σχολείο Βασικής Εκπαίδευσης Αλεξιπτωτών, καθώς και στο Κέντρο Εκπαίδευσης του Ορεινού Αγώνα και Χιονοδρόμων και ασκούν τα καθήκοντα του εκπαιδευτή των υφισταμένων τάξεων. Εκπαιδευτικές εγκαταστάσεις και βοηθήματα. Η σχολή διαθέτει τις παρακάτω εκπαιδευτικές εγκαταστάσεις για την άρτια εκπαίδευση των ευελπίδων. Αμφιθέατρο χωρητικό 1.200 ατόμων. Αμφιθέατρα χωρητικό 300 ατόμων. 2 αμμοδόχους. Αίθουσες διδασκαλίας των 50 ατόμων. Αίθουσες εφαρμοσμένης τεχνολογίας. Αίθουσα πολεμικών παιχνιδιών. Πύργου καταρρύχησης. Πεδίο βολής. Στη σχολή λειτουργεί εξομοιωτής βολής ελαφρών όπλων, ο οποίος συνιστά σημαντικό όφελος στην εξοικονόμηση πόρων καθώς και εκπαιδευτικών υλικών και χρόνου, λόγω του ικανού αριθμού σενάριων βολών που μπορούν να εξασκηθούν οι ευέλικτες, αλλά και στρατιώτες άλλων κλάδων. Επίσης, λειτουργεί αίθουσα εξομοιωτή παρατηρούμενων βολών. Την παρούσα περίοδο διανύουμε το πρώτο εκπαιδευτικό εξάμηνο του ακαδημαϊκού έτους 15-16 και συγκεκριμένα την 8η εβδομάδα. Διοικητική μέρημνα. Κάθε λόγος στεγάζει στη κτίριο χωρητικό της 108 ευελπίδων, παρέχοντας όλες τις ανέσεις για την καθημερινή του διαβίωση. Επίσης, σχολή λειτουργούν τα παρακάτω τμήματα για την υποστήριξη των ευελπίδων από πλευράς διοικητικής μέρημνας. Τμήμα υγειονομικής υποστήριξης, που μεριμνά και ενεργεί για διατήρηση της υγείας των ευελπίδων με σκοπό την απρόσκοπτη παρακολούθηση της εκπαιδεύσεώς τους. Εστιατόρια ευελπίδων. Τυπογραφείο. Γραφείο συμπληρωτήριο. Υποδηματοποιείο. Πλυντήρια.
Συλλογείο στο Λυκείο, Ουραιό. Στη σχολή υπάρχει αίθουσα ψυχαγωγία για τον ελεύθερο χρόνο, όπου οι ευέλικτοι μπορούν να παρακολουθήσουν τη τηλεόραση και να ακούσουν μουσική. Οι ευέλικτες έχουν τη δυνατότητα ενασχόλησης με πλήθος αθλημάτων όπως στίβο, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, κολύμβηση, τένις, ξιφασκία, αυτοάμυνα και σκοποβολή. Οι αθλητικές ομάδες της σχολής συμμετέχουν στους επίσημους αγώνες μεταξύ των παραγωγικών στρατιωτικών σχολών, σε πανελλήνια πρωταθλήματα, σε φιλικούς αγώνες με συλλόγους και άλλες αθλητικές συναντήσεις. Για την αποτελεσματική εφαρμογή των προγραμμάτων της φυσικής αγωγής, η σχολή διαθέτει τις παρακάτω αθλητικές εγκαταστάσεις. Κλειστό γυμναστήριο. Κολυμβητήριο Ολυμπιακών Διαστάσεων. Αίθουσα βαρών. Γήπεδο ποδοσφαίρου. Γήπεδα μπάσκετ βολή. Γήπεδο τένις. Και αίθουσα πολεμικών τεχνών. Στη σχολή λειτουργεί βιβλιοθήκη με πλήρη βιβλιογραφία, η οποία αριθμεί εκατοντάδες τίτλους και συνεχώς ανανεώνεται. Σε κατάλληλο χώρο πλησίων της σχολής έχουν κατασκευαστεί από το 2001 26 συστήματα αξιωματικών και 3 επαξιωματικών, τα οποία καλύπτουν τις ανάγκες διαβίωσης των παιδιών της σχολής. Διεθνείς δραστηριότητες. Τη σχολή επισκέπτεται προσωπικό της κρατών όπως πρέσβεις και ακόμη και άλλες χωρών, οι οποίοι διαθέτουν μαθητές που φοιτούν στη σχολεία τακτά χρονικά διαστήματα, αλλά και στις θετές ορκομοσίας. Τη σχολή επισκέπτεται αντιπροσωπείες της Ένωσης Στρατιωτικών Σχολών στα πλαίσια διακρατικών συμφωνιών, προγράμματα στρατιωτικής συνεργασίας, είτε για ενημέρωση είτε για στρατιωτική συνεκπαίδευση. Η σχολή συμμετέχει στην πρωτοβουλία Military Erasmus, που έχει ως στόχο την προώθηση και αναβάθμιση του υπάρχοντος συστήματος ανταλλαγών σπουδαστών, στρατιωτικών ακαδημιών και νέων αξιωματικών μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και απότερο σκοπό την διαμέσου της εκπαίδευσης δημιουργίας κοινής ευρωπαϊκής κουλτούρας και ενδυνάμωσης της ευρωπαϊκής ασφάλειας και άμυνας. Η ομάδα υλοποίησης του προγράμματος έχει μέλη από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στην παρούσα φάση, η χώρα μας εκπροσωπείται από ένα αξιωματικό από κάθε ΑΣΕΗ, καθώς και από ένα αξιωματικό του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας. Η σχολή διοργάνωσε την δεύτερη Ολυμπιάδα για την Ευρωπαϊκή Πολιτική Ασφάλεια και Άμυνα στην Ελλάδα, κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης το Μάρτιο 2014, με τη συμμετοχή 31 συνολικά σπουδαστών και 18 αξιωματικών. Επίσης, από 4 έως 8 Μαΐου 2015, πραγματοποιήθηκε στη σχολή το κοινό πρόγραμμα εκπαίδευσης Δίκαιο ενόπλων συγκρούσεων. Στο πρόγραμμα συμμετείχε το σύνολο των στρατιωτικών Ευελπίδων, καθώς επίσης και σπουδαστές από τις στρατιωτικές ακαδημίες του εξωτερικού, από τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων, τη Σχολή Ικάρων και αντιπροσωπεία από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, το Υπουργείο Εξωτερικών και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Εκτός από το διδακτικό προσωπικό της σχολής, συμμετείχαν καθηγητές από τα ελληνικά πανεπιστήμια όπως το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Πάντα Πανεπιστήμιο και το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, καθώς επίσης και αξιωματικοί και από τους τρεις κλάδους που εξειδικεύονται στο διεθνές δίκαιο. Το πρόγραμμα αξιολογήθηκε από εξωτερικό συνεργάτη, ο οποίος συνεργάζεται με το Ευρωπαϊκό Κολέγιο Ασφάλειας και Άμυνας. Στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Μήνα που θα διεξαχθεί τον Απρίλιο του 2016, η σχολή, μαζί με τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων και τη Σχολή Ικάρων, θα διεξάγουν κοινά εκπαιδευτικά προγράμματα και θα υλοποιηθεί το πρόγραμμα εκπαίδευσης Δίκαιων ενόπλων συγκρούσεων. Η σχολή συμμετέχει και σε πολλές άλλες δραστηριότητες, όπως εθνικές παρελάσεις και διάφορες στρατιωτικές και θρησκευτικές εκδηλώσεις. Πραγματοποίηση ομιλιών και διαλέξεων σχετικές με επιστημονικά, στρατιωτικά, κοινωνικά και γενικού ενδιαφέροντος θέματα με σκοπό τη διεύρυνση του πεδίου γνώσης των Ευελπίδων. Διοργάνωση συναυλιών και άλλων πολιτιστικών εκδηλώσεων. Πραγματοποίηση επισκέψεων σε ιστορικούς αρχαιολογικούς χώρους και μουσεία και εκπαιδευτικά ταξίδια στην ιδεολογική και νησιωτική Ελλάδα καθώς και την Κύπρο. Συγκρότηση δημιουργικών ομάδων όπως Κοροδία, Μπάντα και τη Μοιραία Επιδείξεων. Οι ευέλικτες συμμετέχουν στο Λεωνίδα Στρόκο και στο Κλασικό Μαραθώνιο. Συμμετοχή σε κοινοφελείς δραστηριότητες όπως δευτεροφυτεύσεις και αιμοδοσίες. Προοπτικές στόχοι.
Στόχοι της σχολής Διατρικής Μέλλον είναι ερευνητικά προγράμματα σε συνεργασία με το Γενικό Επιτελείο Στρατού, η εφαρμογή του χάρτη Εράσμους, η υλοποίηση σεμιναρίων επιμόρφωσης με την εξαποστάσεως εκπαίδευση, οργάνωση αυτόνομου μεταπτυχιακού προγράμματος αμυντική διπλωματία. Εδώ ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας. Ευχαριστώ. Στρατηγός διοικητής σχολής. Ο στρατηγός διοικητής σχολής. Πλάνο είναι μεγάλο. Στρατηγέ και αγαπητέ μας πρωτοετά, μια που έτσι το φέρει η υπηρεσία. Θα μου επιτρέψετε να σε επιδώσω την αναμνηστική πλακέτα της τάξεως, πάνω στο οποίο είναι χαραγμένα τα ονόματα των ανθιπολογών τάξης 1979, η οποία ελπίζω να παραμείνει στο πέρασμα των χρόνων στη σχολή και να μας θυμάται και ο στρατηγός, μια που κάποτε τον διαπαιδαγωγήσαμε, σύμφωνα με τους γραμμένους νόμους, φαντάζομαι. Ελπίζουμε οι επερχόμενες γενναίες να το βρίσκουν κάπου αυτό στα αναμνηστικά της σχολής, ώστε να μπορούν να βρούνε τους προκατόχους τους και ίσως μερικοί και τους προγόνους τους. Στρατηγέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Όπως είπατε, με τους γραμμένους αφήστε το. Αλλά και τους άγραφους νόμους. Και οι άγραφοι είναι μέσα στις παραδόσεις μας. Ευχαριστώ και πάλι. Είναι ιδιαίτερα τιμητικό για μένα να σας υποδέχομαι ως διοικητής της σχολής, όσο αναλογίζομαι ότι όταν μπήκα το 1979, εσείς ήσασταν αυτοί οι οποίοι μεγαλουχίσατε και έχετε μεγάλη συμβολή σε αυτό το οποίο είμαι σήμερα. Ευχαριστώ και πάλι, σας εύχομαι υγεία και ό,τι καλύτερο. Θα μου επιτρέψετε όμως εμένα, ως διοικητής σχολής, να σας επιδώσω την πλακέτα της σχολής, την ιδέα την οποία υπηρετήσατε επί τόσα χρόνια όλοι σας και κάποιοι συνεχίζουν να την υπηρετούν και την οποία θα την υπηρετούμε μέχρι που να πεθάνουμε. Να είστε καλά. Ό,τι καλύτερο. Καλά να περάσετε σήμερα. Γι' αυτό θα παραλάβει από τον πρόεδρο της Επιτροπής το αναμνηστικό της τάξεως. Αυτά ακριβώς. Εγώ τον προειδοποίησα. Αυτό είναι το καλό, το αυθόρμητο. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία, για τη βοήθεια. Μην ευχαριστείτε, εδώ είναι το σπίτι σας. Και εύχομαι το Μάρτιο και έχω και ένα λόγο παραπάνω. Αντιστράτηγος θα γίνω, θέλετε δεν θέλετε, είτε έτσι είτε αλλιώς. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε για όλα. Να είστε καλά. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ. Μισό λεπτό, στρατηγέ. Έχω και άλλο. Παρακαλώ τον κύριο Σαρατζή, ο νόμος εκπρόσωπος του Δικαιωίου της Ανατόμωσης, ανέβει στο βήμα. Στην ευλογημένη μέρα που διαβήκαμε τον κατόφλι της σχολής Ευελπίδων για να γίνουμε μέλη της μεγάλης οικογένειας της τάξης 1979. Όταν ακούσαμε την εξαγγελία αυτής της εκδήλωσης, χωρίς ίχνος υπερβολής, νιώσαμε πολλά συναισθήματα, αλλά και μια πρωτόγνωρη αδειμονία που μας έφερε σαν 18χρονους να μετράμε τις μέρες για την έλευση της σημερινής ημέρα που θα ξαναλυπήκαμε με τα αδέρφια μας. Ιδιαίτερες ευχαριστίες οφείλουμε στην Κυπριακή Κυβέρνηση γιατί μας τίμησε με την επιλογή και την εμπιστοσύνη της και στην ελληνική κυβέρνηση γιατί άνοιξε την αγκαλιά της και μας υποδέχτηκε σαν τους πρώτους οργανωμένους Έλληνες Κύπριους ευέλπιδες σε μια πολύ δύσκολη περίοδο μετά την τουρκική εισβολή του 1974. Σας μεταφέρω επί τη ευκαιρία τις ευχές και τους χαιρετισμούς των συμμαθητών μας Ανδρέα Παπαπαύλου, που λόγω υπηρεσιακών αναγκών και παρά τη σφοδρή του επιδημία δεν μπόρεσε να παρευρεθεί, του Γιώργου Κυριάκου και του Δημήτρη Δημητριάδη, που παρά τις προσπάθειες που είχαν καταβάλει, δεν μπόρεσαν να είναι παρόντες σήμερα. Για μας, μελανό σημείο της σημερινής εκδήλωσης είναι η απουσία αδελφών συμμαθητών που ο πρόωρος και αδόκητος χαμός τους στερεί την παρουσία τους σήμερα μαζί μας. Όμως, βλέποντας την αγάπη, σίγουρα χαμογελούν ευτυχισμένοι γιατί ξέρουν ότι ήταν
είναι και νοερά θα είναι πάντα μαζί μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουμε στους συμμαθητές μας, σε εσάς όλους, για την αγάπη και την δύναμη που μας δώσατε με την υποδοχή και τη συμπαράστασή σας και μας βοηθήσατε να μην μας φανεί καθόλου η πρώτη μας απουσία από τα σπίτια μας. Επίσης, εκ μέρους του ελληνισμού της Κύπρου, μεταφέρω ένα μεγάλο ευχαριστώ γιατί μια αφετηρία την δική μας πρώτη παρουσία στη Σχολή Ευελπίδων, από τότε, ανελιπώς, εκπαιδεύονται Έλληνες Κύπροι στη Σχολή Ευελπίδων. Όλοι μας, παλιοί και νέοι, σε Ελλάδα και Κύπρο, έχουμε γαλουχηθεί από τη Σχολή Ευελπίδων με τα ιδανικά της Ρωμιοσύνης. Και έχουμε θέσει σαν στόχο και βίωμα μας τη μεγαλοπρέπεια της ελληνικής φυλής. Γιατί, για όλους μας, ο ελληνισμός δεν περιορίζεται, δεν απομονώνεται σε εδαφικά σύνορα. Ο ελληνισμός δεν τελειώνει. Αρχίζει από τον Έλληνα. Διέρχεται της υπηρετικής Ελλάδος, των περήφανων νησιών μας, της κλαδωμένης Κερίνιας, καταλήγει στην ομογένεια και στέλνει ένα βροντερό μήνυμα στις ελληνικές περιοχές που καπηλεύονται και σφετερίζονται από ξένες λιβουλείς, ότι, σύμφωνα με τον Βασίλη Μιχαηλίδη, η Ρωμιοσύνη ευφυλή συνόκερη του κόσμου. Κανένας δεν ευρέθηκε για να την εξηλείψει. Η Ρωμιοσύνη είναι να χαθεί όντας ο κόσμος λείψει. Ευχαριστώ. Το συμμαθητή μας, Σωτήρη Φιλίππου, να προσέλθει για να επιδώσει μια αναμνηστική πλακέτα από τους Κυπρίους της τάξης του 79 στο στρατηγό διοικητή της Σχολής Ευελπίδων. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που είσαστε εδώ και θα ήθελα να σας πω κάτι. Οι Κύπροι είναι πολύ καλύτεροι από εμάς. Το επίπεδο τους είναι πάρα πολύ ανεβασμένο. Σας ευχαριστώ και πάλι και εύχομαι σε μια ελεύθερη Κύπρο σύντομα. Να είστε καλά. Θα τα ακούσω στο βίντεο. Λόγω υπηρεσιακών αναγκών δεν μπορεί να παρεμβεί. Θα τον δούμε στο γεύμα. Θα σας δούμε μετά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Ακολουθεί η ενημέρωση της τάξης. Επιμέλεια Λάκης Κουρκέας. Ένα χειροκρότημα. Τριγωνάκης Κωνσταντίνος. Αντιπολοφαγός τεχνικού Μακρύς Νικόλαος. Αντιπολοφαγός μηχανικού Θωμαίδης Τρίφων. Amen.
πάρει ο καθένας από ένα DVD, το οποίο θα δει με την ησυχία του και είναι πλήρες με φωνή και τα πάντα. Ζητούμε και πάλι συγγνώμη. Κύριε Σκουρκία, όχι, είναι θέμα μηχανήματος. Παρακαλώ, συνεχίσουμε με την ομιλία του αρχηγού της τάξης. Επειδή δεν μου αρέσουν τα πολλά και τυποποιημένα λόγια, και επειδή είμαστε και κάποιες ηλικίες και κουρασμένοι τόση ώρα να κοιτάμε τα πρέκια, θα προσπαθήσω να μην επαναλάβω όσα καλύφθηκαν μέχρι τώρα, θα με υποστείτε όμως. Συμμαθητές, συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε κάποιοι ίσως για πρώτη, άλλοι για πολλωστή φορά στον ιερό χώρο της σχολής Ευελπίδων, στο λίκνο του στρατού μας. Βρισκόμαστε εδώ σωματικά, αλλά είμαι βέβαιος ότι η ψυχή και το σώμα μας τανούνται κάπου στο Αβερόφυλλο, στον χώρο της δικιάς μας σχολής. Πριν από 40 χρόνια, την 25η Σεπτεμβρίου του 1975, παρουσιαστήκαμε ως πολίτες στη σχολή με τον πόθο να γίνουμε ευέλικτες. Τι ξέρανε για τις διαδικασίες αυτής της μετατροπής? Ό,τι μας έλεγαν οι αρχαίοι μου πρόγονοι, οι οποίοι μας καλούσαν να ακολουθήσουμε οδηγούς ψυχών, ανθρώπων, πολιτών, επιβεβαιωμένους εδώ και χιλιάδες χρόνια. Ρητάκια από θέματα τα οποία είχαμε δει, διαβάσει ή ακούσει. Δηλαδή στην πράξη, λίγα και τίποτα. Άσχη, βρωμερή, τρισάθλη και δαπανηρή λοιπόν. Κι όμως, οι αξιωματικοί διοικητές ή εκπαιδευτές μας και οι ταλαιπωρητές ευέλικτες, οι παπάδες και οι τιτανοί μας, με τη διακριτική και αφανή βοήθεια των δύο μεγαλύτερων μας τάξεων, με επιμονή και παράδειγμα, εστάλαζαν τον κώδικα τιμής των Ευελπίδων μέσα στα πλαίσια των γραπτών και αγράφων νόμων της σχολής. Μας μετέδιδαν ηθικές αξίες και μας δίδαξαν βασικά στρατιωτικά αντικείμενα. Παράλληλα, οι καθηγητές μας ανέλαβαν το έργο της ακαδημαϊκής εκπαιδεύσεως στα πλαίσια της ανωτάτης εκπαιδευτικής βαθμίδας στην οποία φοιτούσαμε. Η καθημερινή μας ζωή αποκριστάλλωνε τα παραπάνω και τα συμπίκριναν στο τρίπτυχο πατρίς, καθήκον, τιμή. Η σχολή δεν είναι ένα βασικό ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα που παρέχει απλά και μόνο εκπαίδευση υψηλού επίπεδου. Είναι ο χώρος, το φυτόριο διαμόρφωσης χαρακτήρων, συντρόφων στα δύσκολα, συμμαθητών και συμμαχητών. Είναι το ιερό λίκνο όπου οι έφηβοι, αγόρια και κορίτσια τώρα πλέον, αναμειγνύονται, σφυριλατούνται, διαμορφώνονται σε ηγείτορες με πίστη στα εθνικά ιδιώτη, στην αποστολή των ένοπλων δυνάμεων και του στρατού και στις διαχρονικές αρχές που συνθέτουν ιεραρχημένα σύνορα και επιμερούς κοινωνίες. Στο περιβάλλον αυτό αγρώθηκε η τάξη μας. Ήδη από τα χρόνια της φοιτής όλων μας εδώ, πιστεύω ότι κερδίσαμε ως σύνολο την εκτίμηση, το σεβασμό.